Και ναι, σήμερα φοράω μαύρα ρούχα. Γιατί έχω να πάω σε πολλές κηδείες σήμερα. Με αυτά τα βίντεο που έχω δει, τα αυτιά σας ούτε καν που θα αντέξουνε. Hey, Μάνος εδώ! Και όπως το παρατηρήσατε αρκετοί, το προηγούμενο σταματήσει το τραγούδι το νούμερο 10 σβήστηκε από το YouTube για κάποιους λόγους που ούτε καν καταλαβαίνω. Και ναι, έχω βαρεθεί να το λέω. Αλλά δεν αντέχω άλλο, ρε παιδιά. Έρχεται ο άλλος να πούμε και μου γράφει είμαι 10 το ταμπατέτε το ταγούδι. Μαλάκα το ταμπατέτε το ταγούδι τότε. Ρε μαλάκες, 8 φορές το είπα. Σοβαρά μιλάω, 8 φορές. Ήθελα να πω και κάτι για το YouTube πριν ξεκινήσω το βίντεο. Κύριε YouTube, καταρχήν, όλα αυτά τα βίντεο που βλέπεις ξεκινάνε κάπως στην αρχή. Ότι το βίντεο αυτό δεν θέλει να θίξει και να προσβάλλει κανέναν. Επιπλέον, σβήνεις το δικό μου βίντεο όπου σχολιάζω άλλα βίντεο. Αυτό προφανώς το κάνουν κι άλλοι πάρα πολύ. Και ωστόσο, επιτρέπεις τρέιλερ από τσόντες, φιλοζωικά βίντεο που δείχνουν πως φάζονται οι αγελάδες, κόβουν εκεί τα κεφάλια και τρέχουν τα αίματα σαν πηγάδια. Και σβήσει το δικό μου βίντεο που εγώ σχολιάζω ουσιαστικά ανεβασμένα βίντεο στο διαδίκτυο. Που επιτρέπεται να τα σχολιάσει προφανώς. Τέλος πάντων, κύριε YouTube, να βάζεις το μυαλό σου λίγο να δουλέψει πριν διαγράψεις κάτι. Τέλος πάντων, μην το πολυλογούμε. Να ξεκινήσουμε με το πρώτο βίντεο. Σε αυτό το βίντεο έχουμε έναν screamer. Για όσοι δεν ξέρετε τι είναι screamo, δεν ξέρετε αυτά τα τραγούδια με τις ηλεκτρικές κιθάρες που τσιρίζουνε. Μην τα αμφισβητείτε, είναι μια χαρά τραγούδια. Απλά αυτός ο συγκεκριμένος πήγε να κάνει ένα cover και το στη μάνα. Το τη μάνα γιατί το βγάλατε, δηλαδή δεν καταλαβαίνω τώρα. Θες να σε... Πάμε να το δούμε. Push your care, push your burdens aside. Erase everything inside and leave just one thing on your mind. You wanna live once, so just go fucking up. Go. With every breath you take, with every step we take, you only have one shot. So let's take this shot right now. Go! Φτάνει! Φτάνει! Μανά! Πού είναι το πιστόλι? Να αυτοκτονήσω ρε μάνα, δεν τους αντέχω άλλα αυτούς εδώ πέρα. Δεν τους αντέχω. Είστε με τα καλά σας? Τι κάνεις ρε φίλε τώρα και γιατί να το κάνεις αυτό? Μετά θα έρθει το YouTube και θα μου πει α, μη κάνεις τέτοια βίντεο. Πώς να μην κάνω τέτοια βίντεο ρε παιδιά, δεν γίνεται αυτό, δεν μπορώ. Όταν βλέπεις τον άλλον να είναι σε φάση θα με ακούσει να παίξει για να νομίζουν ότι πηγαίνουμε. Σοβαρά, πριν βάλετε κάτι στο ίντερνετ, ακούστε το μια φορά. Μην πατάτε κατευθείαν upload εκείνο το κουμπάκι που λέει ανέβασμα. Καλό παιδάκι φαίνεσαι, δεν είπα ότι έχεις πρόβλημα. Μια χαρά παιδάκι είσαι. Αλλά γιατί το κάνεις αυτό? Παιδιά, θα πάμε στο τρίτο βίντεο γιατί ούτε να τον κοροϊδέψω ούτε τη λεπτή φωνή δεν μπορώ να κάνω. Τουλάχιστον σε αυτό έχεις ταλέντο. Στο να κάνεις μαλακίες δηλαδή. Πάμε τώρα στο δεύτερο βίντεο. Σε αυτό το βίντεο έχω μια τύπισσα η οποία τραγουδάει το On The Floor. Και πραγματικά είναι η προσομοίωση και της ασχήμιας αλλά και του δεν ξέρω τους στίχους. Και ξέρω μόνο τι λέει το ρεφρέν. Και πάω να κάνω ένα cover. Πάμε να το δούμε. It's a new generation. Party people, let me introduce you to my party people in the club. Huh. I'm Deuce. Everybody else is with you, choose. I've heard that brother things and mama juice show. I've heard that brother things and mama juice show. There's a review, so yeah, I'm pumping, and I'm to the pumping show. Daddy, and if you have to gotta get on the floor, you remember why people been on the floor. You know me from a woman just on the floor, spill the pit on the floor, on the floor. Don't stop, put your drinks up. Did the woman should have been on the floor. La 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 la. Tonight we gonna get on the floor. La la la
la la la. Tonight we gonna get on the phone. Λοιπόν, όπως καταλάβατε και από το προηγούμενο βίντεο, είμαι λίγο θυμωμένος, οπότε σας παρακαλώ, μόνο για αυτό το κομμάτι θα μιλώσετε λίγο τον ήχο της μουσικής, πολύ λίγο. Ρε πάμε καλά ρε! Τι είναι αυτά ρε! Σας το έχω πει 200 φορές! 2.000.000 φορές! Μη κάνετε βλακίες χωρίς να ξέρετε τα lyrics! Όχι, πάμε λίγο στη συνέχεια, θα τα ακούσετε όλο γιατί δεν μπορώ εγώ! Don't stop with your voice, put your drinks up. On the floor, you got me on the floor. Δεν αντέχω άλλο ρε χαμότο, δεν αντέχω άλλο, δεν μπορεί να γίνεται αυτό. Εσύ, εντάξει, ούτε κι εγώ τα ξέρω τα lyrics, τώρα που να κάτσεις να τραγουδήσεις Pitbull. Αλλά μην το τραγουδάς, κάτσε με κλειστό το στόμα και περίμενε το ρεφρέν. Ούτε αυτό το ξέρεις, μα εσύ είσαι σε φάση. Let me introduce you to the party people in the club. The bones. We turn up to beat on the floor. We turn up on the floor. Έφτιασα την κάμερα, έλα. Παναγία μου και Χριστέ μου, δεν γίνονται αυτά. Ρε YouTube, εγώ φταίω. Εγώ, πες μου λίγο. Φταίω εγώ τώρα. Εκτός αν μου τα σβήνεις γιατί πονάνε τα αυτιά σου. Εκτός αν τα σβήνεις γι' αυτό, εντάξει, τότε να το πω καλά κάνεις. Τέλος πάντων, όπως βλέπετε φτάσαμε και στο τρίτο βίντεο. Απλά να ξέρετε ότι σε αυτό το βίντεο είναι λίγο κρίμα ρε εσείς, γιατί ίσως αυτός και να έχει λίγο θέμα, ναι, δηλαδή πάμε να το δούμε. I wanna be the very best, like no one ever was. The captain with my real pen, to swim beneath my coat. I will travel across the land, searching for one. It's Pokemon to understand the power that is Pokemon, if you with me. Pokemon, I am my best friend in a world we must defend. Pokemon, I go too. I got the ball up too. You beat me and I'll beat you. Pokemon, I gotta catch them all. Φαίνεται ότι είναι κρίμα. Και εσείς κάθεστε και που στέλνετε τέτοια είδους βίντεο. Ρε παιδιά, πριν μου στείλετε κάτι, ψάξτε το και λίγο. Δεν είναι δυνατό, δηλαδή. Εντάξει, υπάρχουν τα παιδιά που κάνουν τα cover και ανεβάζουν κάθε μέρα γιατί είναι χαζοί και θέλουν να γίνουν ρεζίλοι και να γίνουν γνωστοί. Αλλά υπάρχουν και άλλα παιδιά που δεν το καταλαβαίνουν αυτό, μην με κάνετε να το ξαναπώ τώρα. Παστίλια διατοπώνε. Πως αν είναι αυτό ρε μαλάκα. Παστίλια διατοπώνε το άλλο. Δεν το παίρνεις. Μπορώ να το ξεκινήσω. Εσύ το παίρνεις. Κάποιο άλλο σταματεί να μπανάνα. Κάποιο άλλο σταματεί να πονάνα και όχι μπανάνα. Καταρχήν να ξεκινήσουμε λέγοντας ότι ούτε αυτός έχει πρόβλημα. Έχει ανεβάσει κι άλλα. Το λέει ότι δεν έχει πρόβλημα και εδώ τελειώσαμε. Τώρα, τι φάση ρε φιλαράκι. Καταρχήν, γιατί έχεις τόσο λεπτή φωνή. Γιατί είσαι τόσο ουα. Και γιατί το στη μάνα στο ρεφρέν ρε φίλε. Pokemon. Τι Pokemon ρε. Δεν είναι Pokemon, είναι Pokemon, όχι Pokemon. Ρε ειλικρινά δεν ξέρετε τι τραβάω με αυτά τα βιβλία. Δεν ξέρετε τι τραβάω. Pokemon, άκου και Pokemon. Και καταρχήν τι φάση σε αυτό το σημείο. I gotta catch them all. I gotta catch them all. Δεν αντέχω άλλο. Όχι, δεν αντέχω. Θα το σταματήσουμε εδώ, παιδιά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Τέλος πάντων, αν σας άρεσε το βίντεο, φυσικά μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα comment, να μου πείτε ποιος ήταν ο χειρότερος.
Στο προηγούμενο ο χειρότερος ήταν προφανώς ο Ζικουζικουλέ. Κάντε ένα like στη σελίδα μου στο Facebook αν θέλετε να βλέπετε περισσότερα βίντεο από μένα που δεν τα έχετε δει, γιατί δεν τα ανεβάζω στο κανάλι. Ένα follow στο προφίλ μου φυσικά, γιατί σε αυτά τα δύο ανεβάζω τα βίντεο. Και φυσικά μην ξεχάσεις να κάνεις share. Σε σκότωσα.